πάμε να ρίξουμε μία ματιά γύρω από τον τρόπο λειτουργίας του Elite Group της Morningstar. Όπως βλέπετε, είμαστε στην καρτέλα General. Έχουμε ένα καλωσόρισμα για τα Elite Members, καθώς και μερικές πληροφορίες. Πάμε στην καρτέλα Education. Εδώ θα ανέβει το course της τεχνικής ανάλυσης της Morningstar, καθώς και μερικές πληροφορίες για το πώς μπορούμε να χειριζόμαστε σωστά τα trading setups, η οποία είναι η επόμενη καρτέλα. Εδώ αυτή η καρτέλα θα μας απασχολήσει πάρα πολύ, γιατί τον περισσότερο χρόνο μας θα τον περνάμε εδώ μέσα κάνοντας trading. Στα pin έχουμε κανόνες για τα setups και μερικές πληροφορίες που είναι σημαντικές να γνωρίζει ο καθένας. Εάν ψάξουμε στο search μια συγκεκριμένη λέξη επιλογής μας, μπορεί να μας βγάλει αποτελέσματα πόσες φορές και πού ακριβώς έχουμε πει τη λέξη αυτή. Αν πατήσουμε πάνω σε ένα αποτέλεσμα, θα μας πάει σε μια trading ιδέα που είχαμε γράψει χρυσό. Αν ανεβοκατεβούμε, θα μας πάει στην πιο κάτω και στην πιο κάτω. Μπορούμε να κάνουμε το ίδιο, για παράδειγμα, με το US30. Πάμε σε αυτό εδώ. Οπότε κάπως έτσι μπορούμε να ψάχνουμε λέξεις κλειδιά που χρειαζόμαστε. Μπορούμε επίσης να παίξουμε με τις ημερομηνίες. Πάμε για παράδειγμα στις 13 Δεκεμβρίου. Είχε γίνει αυτό. Πάμε στις 15. Είχε γίνει αυτό. Πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά στο track record. Εδώ έχουμε μερικές πληροφορίες για το group, καθώς και τι ποσοστά ψάχνουμε. Επίσης, όπως βλέπετε εδώ, θα έρχονται αναλυτικά χρηματοοικονομικά επιτεύγματα. Τι κάναμε κάθε μήνα, τι κάναμε μέσα στην εβδομάδα, τι κάναμε μέσα στη μέρα, πόσο % επιτυχία έχουμε στα trades που παίρνουμε, target 1 έχει χτυπήσει, target 2, αυτά φάγαμε stop loss, αυτό τρέχει ακόμα in profit και ψάχνουμε για re-entry. Αναλυτικά το τι συμβαίνει τώρα σε κάθε trade. Πάμε στα microeconomics. Εδώ, όπως βλέπουμε, έχουμε κάποια pin, οπότε είναι σημαντικό να τα δούμε για να ξέρουμε τι θα γίνει μέσα σε αυτό το group, τι ακριβώς θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε, και θα έχει πληροφορίες γύρω από την θεμελιώδη ανάλυση για κάθε asset και πώς βλέπουμε long term να κινιόνται οι αγορές, όπως βλέπουμε εδώ swing trade. Στο Artificial Intelligence, εδώ είναι ο κόσμος της τεχνητής νοημοσύνης. Θα βλέπουμε καθημερινά νέα γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη, καθώς και πολύτιμα εργαλεία τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας, γλιτώνοντας έτσι χρόνο, και όπως ξέρουμε ο χρόνος είναι χρήμα. Περνάμε τώρα στην καρτέλα Blockchain. Στην καρτέλα Blockchain θα βλέπουμε τα πάντα γύρω από τον κόσμο των crypto. Είτε μιλάμε για Web3, είτε μιλάμε για NFTs, είτε μιλάμε για shitcoins, ό,τι έχει να κάνει με τη τεχνολογία blockchain και τα crypto. Εδώ σε αυτή την καρτέλα θα δούμε έναν μαγικό τρόπο για τον οποίο μπορούμε να βγάλουμε χρήματα χωρίς να πληρώσουμε χρήματα ή να κάνουμε κάποια κατάθεση σε κάτι ή κάποιον. Αυτά είναι τα λεγόμενα airdrops, τα οποία είναι ουσιαστικά χρήματα από το πουθενά. Κάνοντας μόνο μερικές κινήσεις όπως task του τύπου like, comment, follow ή κινήσεις μέσα στο δίκτυο του εκάστοτε project, μπορούμε να πάρουμε απίστευτα rewards που γνωστοί μας έχουν ακουμπήσει έως και τα 12.000 ευρώ από ένα airdrop. Και μέσα στο 24 είναι χρονιά η οποία περιμένουμε να σκάσουν όλα τα airdrops από αυτά που προετοίμαζαν το 2023. Στα live meetings θα έχουμε ομαδικές κλήσεις ή live trading και θα συζητάμε τα πάντα γύρω από απορίες που έχετε, είτε από το education είτε από τα setups. Μπορούμε να δούμε πώς τα πήγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, για παράδειγμα, και να κάνουμε μια ανασκόπηση στο παρελθόν, ώστε να μαθαίνουν οι καινούργοι του group. Μπορούμε να συζητάμε γύρω από ένα θέμα της επιλογής μας, το οποίο είναι φλέγον εκείνη την περίοδο. Επίσης θα σταλθούν μέσα σε κάθε καρτέλα, και θα το κάνουμε pin, ένα βιντεάκι για ξεχωριστό τρόπο λειτουργίας της κάθε καρτέλας και μερικά παραπάνω tips.